Στον τελικό του κυπέλλου Ερασιτεχνών Φθιώτιδας προκρίθηκε ο Άρης Αγίου Κωνσταντίνου, καθώς τον ημιτελικό επικράτησε εκτός έδρας του Νέου Κρίκελου με 1-0. Στο 5ο λεπτό, μετά από φάση διαρκείας στα καρέ του Άρη, ο Ντιγκόζη έκανε την κοντινή προβολή με τους αμυντικούς να διώχνουν πάνω στη γραμμή. 5 λεπτά αργότερα, ο Παπακώστας έκανε το σούτ από πλάγια θέση με τον Ψαθά να μπλοκάρει. Στο 19, το σούτ του Λεπίδα έφυγε out. 4 λεπτά αργότερα, ο Πρίφτη έκανε την κοντινή προβολή με τον Παπα-Νικολάου να μπλοκάρει. Στο 25, ο Παπακώστας έκανε το σούτ με τον Ψαθά να μπλοκάρει. 1 λεπτό αργότερα, ο Πετρόφ έκανε το σούτ, η μπάλα κόντραρε σε σώματα με τον Παπα-Νικολάου να μπλοκάρει. Στο 32, το φάουλ του Σπύρο Ρίζο έφυγε out. Στο 39, ο Ψαθάς μπλόκαρε εύκολα το σούτ του Παπακώστα. Στο 42ο λεπτό, ο Άρης άνοιξε το σκορ. Ο Πετρόφ από δεξιά έκανε το γύρισμα, η μπάλα έφτασε στο Μασιάλα που με κοντινό πλασέ έκανε το 1-0. Βλέπουμε και πάλι τον γκολ του Μασιάλα. 3 λεπτά αργότερα, ευκαιρία για τον Νέο Κρίκυλο, ο Ντιγκόζη έκανε το ψιλοκρεμαστό σουτ με τον Ψαθά να διώχνει δύσκολα σε κόρνερ. Στην επανάληψη και συγκεκριμένα στο 46, ο Παπακώστας από ευνοϊκή θέση έκανε το σουτ με την μπάλα να κολλάει στις λάσπες και τον Ψαθά να μπλοκάρει. Στο 54, ο Μασιάλας έκανε το σουτ με τον Παπα-Νικολάου να μπλοκάρει. 2 λεπτά αργότερα, ο Μέγας βγήκε τέτα-τέτ, πέρασε και τον Παπα-Νικολάου, αλλά το σουτ που επιχείρησε έφυγε out. Στο 64, ο Σιδέρης εκτέλεσε το φάουλ, ο Μασιάλας έπιασε την κεφαλιά με την μπάλα να φεύγει out. 2 λεπτά αργότερα, ο Σιδέρης εκτέλεσε απευθείας το φάουλ με τον Παπα-Νικολάου να διώχνει σε κόρνερ. Στο 68, το σουτ του Λεπίδα έφυγε out. Τελευταία καλή φάση του αγώνα στο 61ο λεπτό, με τον Κότσκα να εκτελεί το κόρνερ, το Σιγκούνι να πιάνει την κεφαλιά, με τους αμυντικούς του Άρη να διώχνουν πάνω στη γραμμή. Στη συνέχεια η μπάλα έφτασε στο Λεπίδα που σούταρε out. Τελικό αποτέλεσμα, Νέο Κρίκελο.